Ψινόμαστε, είμαστε για καμιά άδεια. Εσύ δεν δικαιολογείσαι να λες τέτοια πράγματα. Γιατί? Ψίστης εσύ, τώρα μασάς από ζέσταση. Γεια και χαρά, καλή μας φίλη. Γεια σας και από μένα. Γεια σας και από μένα. Είμαστε αδερφοί Μαλιόρα. Ο Γιώργος, ο Μαλιόρας και ο Ανδρέας Μαλιόρας. Έτσι μην πάρουμε με τα σκάγια. Αυτοί οι δύο είναι. Δεν έχω καμία σχέση με αυτούς. Μαζί σχεδιάσαμε και κατασκευάζουμε τις ψισταριές Άμπερκιου. Αλλά μας αρέσει το ψήσιμο και η καλή παρέα. Και από εδώ ο φίλος μας, ο Γιώργος ο Καραγιάννης, σεφ και συγγραφέας βιβλίων γαστρονομίας, με πλούσιο συγγραφικό έργο, επί του έργου σήμερα. Λοιπόν. Εγώ δεν κατάλαβα όμως γιατί είπες να ετοιμάσεις τη μεγάλη σκάρα. Τι μην πιέζω εδώ. Για μένα μόνο. Επίδειξη θα κάνουμε. Θα το αυγατήσω. Υπήρξε, φάμε κιόλας. Θα το αυγατήσω για πάρτι σου. Μάγος θα γίνει. Μην μου στεναχωριέσαι. Λοιπόν, Θα το αυγατήσω. πας να έχεις φωτιά και κάνεις κανένα γρήγορο μεζέ. Θα φτιάξω το μεζέ πρώτα και μετά τη φωτιά. Κάνετες. Πάει για τα μεζεδάκια, παιδιά. Να πω ότι είμαι στεναχωρημένος. Συγχωρημένος είναι. Είμαι εγώ. Άρα δεν θα φας πολύ. Δεν τρώω ποτέ πολύ γιατί δεν με αφήνετε να φάω πολύ, αλλά θα πούμε ότι είναι το τελευταίο βίντεο για τη σεζόν. Ναι. Το καλοκαίρι. Ναι. Και είμαι στεναχωρημένος γιατί θα μου λείψουν τα μεζεδάκια του φίλου μου του Ανδρέα και φυσικά η παρέα εδώ από τα αδέρφια. Δεν θα μπορέσω να ζήσω Σύντομα όμως θα είμαστε κοντά χωρίς σας αυτούς. και θα σας πούμε στο τέλος μερικά πράγματα για την καινούργια σεζόν, ας πούμε, που θα ξεκινήσει από το Σεπτέμβριο. Εδώ τώρα, σε αυτό εδώ το βουναλάκι, έχουμε ανακατέψει 23 διαφορετικά υλικά και καρικεύματα. Περισσότερα από αυτά σας τα έχουμε δείξει. Είναι μια σύνθεση που θα μας δώσει μπιφτέκια αφράτα, ζουμερά. Νόστιμα και κυρίως εύπεπτα. Βέβαια, πάρα πολύ σημαντικό. Εδώ λοιπόν κρύβεται η εμπειρία μιας ζωής. Κάποια πράγματα θα σας πούμε στο τέλος του βίντεο όταν θα δοκιμάσουμε και τα μπιφτέκια. Έχουμε ένα μοσχαρίσιο κιμά από μοσχαρίσια λάπα, δεν έχει πάρα πολύ λίπος. Αλλά θα το διορθώσουμε. Θα το δώσουμε λιπαρότητα με το λαδάκι μας. Να πούμε ότι είναι 1 κιλό κιμάς, αλλά μαζί με το μείγμα και τα υπόλοιπα υλικά θα γίνει 1,5 κιλό. Και πάμε πρώτα να ρίξουμε ηλιέλαιο ομοσπονδίας 70 ml όταν ο κιμάς δεν είναι λιπαρός. Θα το ανακατέψουμε να ενσωματωθεί πριν να ρίξουμε τα υπόλοιπα υλικά μέσα στο κιμά μας, να γίνει μια πρώτη ομογενοποίηση. Και ο κιμάς καλό είναι να είναι κρύος από το ψυγείο. Πάντα κρύος. Λοιπόν, εφόσον ανακατέψετε καλά να ενσωματωθεί αυτή η λιπαρή ουσία, θέλουμε ένα κρόκο αυγό. Όχι το ασπράδι, μόνο τον κρόκο. Τον κρόκο το χρειαζόμαστε γιατί δουλεύει σαν γαλακτοματοποιητής. Λέκιστος, από εκεί έχει βγει και η λέξη λεκηθίνη. Όταν λέμε γαλακτοματοποιητής, τι κάνει? Ενώνει το λιπαρό με το υγρό στοιχείο και έτσι έχουμε πιο ομοιόμορφο μείγμα. Για 1 κιλό κιμά, ένας κρόκος από μικρό αυγό. Είναι αρκετός. Συνεχίζουμε με τρίτο υλικό, 150 γραμμάρια λευκό κρεμμύδι πολτοποιημένο στο μπλέντερ μαζί με τα υγρά του. Έτσι δίνουμε περισσότερη υγρασία στο κιμά γιατί θα τη χρειαστούμε στην πορεία. Σε αυτό το στάδιο τώρα είμαστε έτοιμοι να προσθέσουμε το καρύκευμά μας. Εδώ τα έχουμε όλα, έτσι, αλάτια, ρίγανες, τα μπαχαρικά, τις φρυγανιές, ό,τι χρειάζεται. Ό,τι υλικά σας έχουμε δείξει μέχρι τώρα. Και το μεράκι. Και το μεράκι πάνω απ' όλα. Είναι 120 γραμμάρια όλο αυτό το υλικό και θα προσθέσουμε σιγά σιγά 140 γραμμάρια νερό. Ή όσο πάρει, γιατί κάθε κιμάς είναι και λίγο διαφορετικός. Άλλος μπορεί να πάρει περισσότερο νερό, άλλος λιγότερο. Και το νεράκι μας, να πούμε, εκτός από το κιμά του πρέπει να είναι κρύο. Έτσι. Και το νεράκι που προσθέτουμε στο κιμά πρέπει να είναι κρύο για να βγουν τα μπιφτέκια μας πιο τραγανά. Θέλουμε να πάρουμε ένα μείγμα κιμά το οποίο να μην είναι ούτε πολύ μαλακό, αλλά ούτε και πολύ σφιχτό. Οι μυρωδιές ήδη αναδύονται. Μοναδικές θα έλεγα. Έτσι. Για να πενέψουμε και λίγο το σπίτι μας. Θα πούμε μερικά πράγματα ακόμα στο τέλος του βίντεο, αλλά τα περισσότερα θα τα πούμε στη νέα σεζόν. Μικρά 150 θα τα κάνουμε. Θα πει 350. Θα σου πω για αυτά. Άντε τώρα να καθίσεις να ζυγίσεις με λεπτομέρεια 23 διαφορετικά υλικά. Ξεκινάς το Σάββατο και τελειώσει την Κυριακή. Και να έχεις τον Ανδρέα να περιμένει πότε θα φάει. Και να έχεις και τον Ανδρέα να ετοιμάζει τα μεζεδάκια και τα μισά να τα έχει φάει. Λοιπόν, εδώ λοιπόν. Παίξεις τα χέρια σου τώρα. Εδώ λοιπόν. Οπωσδήποτε οι κοιμάδες στο ψυγείο. Εμείς προτείνουμε 2 ώρες το λιγότερο
Όσο περισσότερο τόσο καλύτερα. Εγώ προτείνω παραπάνω. Εμείς θα τα αφήσουμε μόνο 2 ώρες, ίσα να ανάψουμε τα κάρβουνα Ένα πράγμα και που να είναι τσιπουράκι μας. ένα τσιπουράκι. Πάμε. Έτοιμο. Τι σουλήνης είναι αυτός. Είναι ειδικό για να μην πίνεις απότομα. Εμείς το τσιπουράκι, το ουζάκι το έχουμε απλά σαν συνοδευτικό. Δεν είναι για χόρταση. Η χόρταση όχι. Άντε, γεια Οι μας. μεζέδες είναι. Γεια σας παιδιά. Γεια σας, παιδιά. Οι μεζέδες μας ενδιαφέρουν, αλλά τώρα τελευταίο επεισόδιο καλοκαιριού και όσο πάει εδώ ο φίλος μου Αντρέας και με το μειώνει. Πολλές φορές οι τσιπορομεζέδες όταν είναι για ένα τσιπουράκι στο πόδι Ναι. είναι απλή, δεν έχει πολλά. Ναι. Και τα φασόλια γίγα της Έβλεπες, μωρέ. Ομοσπονδίας που μου αρέσουν πάρα πολύ. Έχεις ακουστέψει. Εσένα σου αρέσουν? Εννοείται. Μόνο. Είχε κάτσε να δω, μα μου αρέσουν και εμένα. Αστική. Δεν μου αρέσουν. Θα δοκιμάσω κι εγώ, λέει. Το μετέωρο βήμα του πυρουνιού. Είπε ότι του αρέσουν. Σας αρέσουν, τους έχετε δοκιμάσει. Κάτσε να πω κι εγώ τη γνώμη μου. Πες και εσένα. Έχω κι όλων εδώ. Πάμε να παίξει τελευταίο μου. 3-3 τώρα τις πιάνω. Μου και μου, καλά έκανα εγώ που το είχα στο χέρι μου. Να σου πω ότι έβαλα Το μια φορά. ψωμάκι δεν έχουμε βουτήσουμε μέσα. Να σου πω ότι μου έκανε μια φορά ο πατέρας μου. Μου σκόψει την όρεξη. Στο καφενείο. Για πες. Ήταν πολύ στη μόδα τα βατραχοπόδαρα. Ναι. Και εγώ δεν ήθελα να ακούσω με τίποτα. Πώς με ξεγελάει μια μέρα και μου λέει: να δεις ένα ωραίο μιζέ που έφτιαξα. Ήταν τηγανιτό, δεν πήρα χαμπάρι τι ήταν. Ναι. Τρώω ένα πιάτο. Ωραία. Και μου λέει: Ωραία, δεν ήταν. από τότε έχω να φάω παιδιά ξανά βατραχοπόδαρα. Τελευταίο τσίπουρο. Τελευταίο τσιπουράκι. Είπαμε λίγο τσίπουρο και πολύ μεζέ. Έτσι. Ειδικά τα νέα τα παιδιά. Να απολαμβάνουμε τους μεζέδες. Και όχι, Πολύ- όχι τακτικά και κάθε μέρα, μόνο με την παρέα σας. Βέβαια. Είναι μια Κυριακή. Ανήκια μου. Και στα γυρίζοντα. Ένας έλεγε 200, άλλος 150, εγώ δηλαδή έλεγα 150. Οπότε το κάναμε 180. Τα πατάμε εδώ με το εργαλείο μας. Καλό είναι να είναι βρεγμένο για να μας κολλάει. Έτοιμη φωτιά μικρέ. Λοιπόν, πάμε. Ναι, για να τα πλάσω εδώ πέρα, τα φάγατε όλα, δεν αφήσετε τίποτα. Λοιπόν, πάμε. Πάτα και να φάμε. Βάζουμε τα μπιφτεκάκια μας. Θέλουμε μέτρια φωτιά και όχι δυνατή. Εάν η φωτιά είναι πολύ δυνατή, σταχτώνουμε. Αλλιώς περιμένουμε 5-6 λεπτά να πέσει η φλόγα της και να σταχτώσει από μόνη της. Μεγάλα τα μπιφτέκια. Αρκετά χοντρά. 180. Θα μετακινούμε λιγάκι αριστερά-δεξιά, που βοηθάει πάντα. Αλλά αυτά τα μπιφτέκια, με αυτό το μείγμα που τα φτιάξαμε, είναι πάρα πολύ δύσκολο να σας κολλήσουν. Θα τα βγάλουμε όταν η εσωτερική τους θερμοκρασία θα είναι 65 με 70 βαθμούς. Σε λίγο θα κάνουμε και το πρώτο γύρισμα. Πρώτα γυρίσματα, επειδή είναι ακόμα μαλακά τα μπιφτέκια, είναι και τα πιο δύσκολα και θέλουν προσοχή. Βλέπετε πόσο εύκολα γυρίζουν, χωρίς να διαλύονται, να σπάνε και χωρίς να κολλάνε. Εμείς ψήνουμε σε κρύες χάρες, βοηθάει αυτό να μην κολλάνε. Θα παρατηρήσετε εδώ πως επειδή η φωτιά είναι μέτρια προς δυνατή, αντί να έχουμε αλλαγή χρώματος προς το ψημένο εκεί που ακουμπάει, στη βέργα που ακουμπάει το μπιφτέκι, την έχουμε εκεί που δέχεται τη φλόγα από το κάρβουνο. Σε άλλες ψισταριές, κυρίως στο υγραερίου, συμβαίνει το αντίθετο. Πρέπει να είναι πολύ καμένη η σχάρα για να μας κάνει την κρούστα. Που πολλές φορές, αν είναι πολύ καμένη, αρπάζει και το μπιφτέκι και αντί για κρούστα καίγεται. Βλέπετε τώρα στο δεύτερο γύρισμα είναι πολύ πιο εύκολα τα πράγματα. Θα μας πάρει περίπου ένα 20 λεπτό για να είναι έτοιμο. Εδώ θα παρατηρήσετε μέχρι το τέλος του ψησίματος πως τα μπιφτέκια μας δεν θα αλλάξουν και πολύ σχήμα. Θα παραμείνουν όπως είναι. Δεν θα σηκωθούν δηλαδή προς τα πάνω. Κάντε τακτικά γυρίσματα για να προλάβουν τα μπιφτέκια να ψηθούν εσωτερικά πριν πιάσουν την επιθυμητή κρούστα ψημένο απ' έξω. Πάμε για μερικά γυρίσματα ακόμα. Δεν έχουμε την επιθυμητή θερμοκρασία εσωτερικά. Και μετά θα ψήσουμε πιτούλες. Πάμε ένα γύρισμα ακόμα.
Βλέπετε πως δεν έχουν αλλάξει σχήμα τα μπιφτέκια. Γυρίζουν πάρα πολύ εύκολα. Χωρίς να μας κολλάνε. Σε λίγο τα βγάζουμε, ψήνουμε πιτούλες και πάμε να σερβίρουμε. Ήρθε η ώρα να δούμε τώρα πόσο αφράτα και πόσο ζουμερά είναι. Θα μπορούσα να το κόψω έτσι, αλλά προτιμάω έτσι. Πόσο ζουμερό είναι. Αυτό να το φάω εγώ, σε παρακαλώ, που το πιέσουμε τα χέρια. Καλά θα κάνει. Βάλτε μέσα εκεί. Πώς θα το βάλω έτσι. Άστο, έλα. Για φόρτωσε. Κάτσε να σου βάλουμε λίγο μουσταρδίτσα, λίγο κάτι να σε Από πρεπίδω. εκεί δεν θέλω καυτερή. Καυτερή. Εγώ θέλω και ψηλό. Έχεις και πολύ. Τι πράγμα. Είπαμε καυτερή, μην το... Για να το κάνεις τη σειρά. Και περίμενε. Μην ζεματίσεις. Δες λίγο ντοματούλα. Το μοτούλα να το συστέλνουν λίγο. Άντε, πώς το... Έτσι, αν βάλετε Ναι, το ντοματούλα. λίγο. Λίγο κρεμμυδάκι, Λίγο δες. κρεμμυδάκι, λίγο μεγάλο. Ένα πράγμα. Έτσι. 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 Κλασικό ελληνικό σερβίρισμα. Να φτιάξω και για μένα μία. Καλυμμένοι προηγούνται. Και Έτσι, πιο από τις ωραία. δύο. Τι στο ψωμί θα το βάλεις αυτό. Ναι, Βέβαια, πού έτρωγε. Στάρδες Ομοσπονδίας. Δεν βάζει ένα μπιφτέκι να δούμε πώς είναι. Δεν χωράει, δεν χωράει. Δεν χωράει. Βάλτε και τώρα. Περίμενε. Κάτσε σου βάλω και λίγο ντοματούλα. Περίμενε. Μην βιάζεις. Περίμενε. Έπρεπε να το φτιάξω τελευταίος, γιατί είναι... Λίγο Σε όλες ρε. τις τερμίες έτσι τώρα, δεν έχουν τάξει τα σάλια. Πάρει τα κρεμμυδάκια σου. Άντε. Θα τη φτιάξεις και εσύ τώρα. Σιγά μου κάτσε να φτιάξω εγώ. Θα το Έχεις πω και το έτσι. φας. Αν θέλω. Ναι, δεν το φας. Κοιτάξτε εδώ. Πω. Χάσουμε και τα ζουμάκια μας. Έχει ζουμάκι. Γιατί ο κόσμος. Αν το ευχαριστώ, το δικό μου πατάς, δεν πατάς το δικό σου. Το δικό μου του πάτησε πριν. Δεν είναι αυτά. Άλλο πράγμα. Φοβερή γεύση όπως και να το φας. Μου το φάγατε. Ναι, καλό. Ψήνεται πάρα πολύ εύκολα. Δεν κολλάει στη σκάρα. Είναι πολύ ζουμερό. Είναι πολύ αφράτο συγχρόνως, νόστιμο και σημαντικό. Πολύ εύκολο. Για την real φιλόσοφη. Φιλοσοφημένο το πιφτέκι μας. Είναι φιλόσοφη, ναι. Σήμερα γιατί δεν έχουμε πιωτά. Είπαμε να συμβουλέψουμε Κάτσε τους μια μπύρα νέους από μέσα. να μην πίνουν πολύ αλκοόλ. Εγώ δεν είμαι νέος όμως. Μεγάλωσα. Μετά. Σκάμε. Να, αυτό είναι. Να μην μας βλέπει. Είπα Και κι ο εγώ. κόσμος, παιδιά, το αλκοόλ με μέτρο. Έτσι. Ας το που, δεν πας. Έτσι. Θα το γιορτάσουμε για τελευταίο επεισόδιο αποχαιρετιστήριο Έτσι. για το καλοκαίρι. Λοιπόν, κάπου εδώ να σας ευχηθούμε καλό καλοκαίρι, καλό υπόλοιπο καλοκαιριού μάλλον. Καλά ψησίματα. Πάντα με καλή παρέα. Πάντα με καλή παρέα. Να περνάτε καλά, μόνο χάρες. Περισσότερα το Σεπτέμβρη. Καλό και νόστιμο καλοκαίρι να έχετε, φίλοι μου. Να περάσετε όμορφα.